Special Gamers εδώ. Και σήμερα θέλουμε να σας δείξουμε τι κάναμε off camera. Ναι, και θα μας λέτε πότε θα σταματήσουμε αυτή τη σειρά. Λοιπόν, θα τη σταματήσουμε τον Αύγουστο. Από εκεί θα πούμε και άλλα παιχνιδάκια όπως Call of Duty. Βασικά τον Αύγουστο, βασικά τον Ιούλιο εγώ θα φύγω για διακοπές. Και εγώ Ιούλιο θα φύγω για διακοπές εγώ και δεν μπορώ να ανεβάσω βίντεο. Οπότε τον μέσα Ιουλίου. Όχι μέσα. Εγώ θα λείπω ολόκληρο μήνα, οπότε ο Άγγελος μπορεί να κάνει βίντεο. Εγώ Δεν μπορώ. δεν μπορείς. Οπότε θα κάνουμε βίντεο αρχές Αυγούστου. Ναι. Δεν μπορώ αρχές Αυγούστου. Γιατί? Γιατί πάω διακοπές ξανά. Τέλη Αυγούστου. Τέλη Αυγούστου θα είμαι στις διακοπές. Δεν μας σχέση μωρέ λέω εγώ. Παιδιά, το καλοκαίρι τελείωσε. Βασικά δεν τελείωσε, τελειώνει για εσάς. Γιατί δεν θα μας έχετε δίπλα σας, στο πλευρό σας. Λοιπόν, και σε αυτό το επεισόδιο θα σας δείξουμε ένα κολπάκι με το Bon Meal. Α, ναι, περίμενε. Λοιπόν, το βλέπετε αυτό το μαντάρι. Κάναμε, λοιπόν, στο Οπα, σπίτι μας, να το παιδιά. στο σπίτι μας, κοιτάξτε τι κάναμε. Βάλαμε οροφή επιτέλους. Ναι, λέγαμε συνέχεια, θα βάλουμε κι άλλη στρώση, θα το κάνουμε πιο μεγάλο, αλλά τελικά επιτέλους βάλαμε όροφη. Και παιδιά, σιγά σιγά θα βάλουμε και διαφημιστικό. Όχι διαφημιστικό. Αυτά που βάλουν οι YouTubers όταν αρχίζει το βίντεο τους που λέει special, όχι special, που λέει τέτοιο. Όπως ο Καρπούζης Φέτα Gaming που έχει ένα τόξο τέλος πάντων και το πετάει. Που λέει KFG, κάτι τέτοιο θα πει και σε εμάς. Ναι. Intro. Παιδιά, αυτό λέγεται intro. Ναι, το intro. Δεν ξέρουμε τι τραγούδι να βάλουμε. Ή κάτι. Θα μπορεί να γράψει special gamers με φωσφοριζέ γράμματα, αλλά τραγούδι δεν ξέρω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα? Να τους δείξουμε το τέτοιο, τις αγελάδες. Ναι, τις έδειξα. Α, ναι, τη σούπα δεν τους έδειξα. Και το κέικ. Ναι. Παιδιά, φτιάξαμε κέικ, επιτέλους. Πήγαμε και λίγο mining και φτιάξαμε πανοπλίες και αυτά. Α, και δείτε το skin μου, δείτε το skin μου, δείτε το skin μου. Είμαι αράχνη με κουστούμι. Δείτε και το δικό μου. Yeah. Σκύπης. Ή τι είναι. Γύφτος, δεν ξέρω. Είμαι σαν τους Beatles τέλος πάντων. Ναι, κάτι τέτοιο. Και κάναμε και λίγο mine off camera, δηλαδή μαζέψαμε 32 iron και τα λοιπά. Ναι. Αγγελέ, Τι, πήγαινε κάνε breed εκείνες τις αγελάδες. οκ. Πάλι. Ναι. Λοιπόν παιδιά, θα κάνω love mode. Love moon forever, baby. Περίμενε, τι θέλω να κάνω. Κάτι θέλω να φτιάξω. Α, ναι, τέτοια θέλω να φτιάξω. Ταν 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 ταν. Παιδιά, θέλουμε να μας κάνετε like. Σας παρακαλούμε. Δεν έχουμε ούτε ένα like, ρε φίλε. Σας παρακαλούμε. Έχουμε ένα like και ένα dislike. Ναι, ρε φίλε, σας παρακαλούμε. Κάντε like. Εντάξει, δεν το λέμε για να μας λυπηθείτε. Απλά θα χαρούμε κι εμείς λίγο να μας κάνετε like. Ή απλώς θα γεστούμε. Ναι, ή απλώς να δείτε αυτό το βίντεο, δεν μας ενδιαφέρει. Ή like ή κάντε views. Και subscribe κάντε, μην ξεχάσετε το subscribe.
Α, παιδιά, και να με βρείτε και στο Skype. Το Skype μου θα το γράψω στο description. Εγώ, παιδιά, δεν θα γράψω στο Skype μου. Γιατί πρέπει να γράψω στο Skype μου, είσαι τρελή. Άντε. Δεν θυμάται το όνομά του. Άγγελε, έλα λίγο μαζί μου, σε χρειάζομαι. Κάτσε. Καλά μη φωνάζεις, μωρή. Το παιδί με μπαμπά, έκανα παιδί. Τι? Το παιδί με τον μπαμπά, τέλος πάντων, έκανα παιδί. Άρα κλείσε, ωραία, μην εκεί, σε χρειάζομαι. Ελπίζω να έχεις μεγάλη χωρητικότητα. Τι εννοείς? Έχω φτιάξει 61 μπολ για να πάρουμε τέτοιο. Πού? Σούπες. Κλείνουμε εκεί πέρα, σε θέλω. Έρχεσαι. Όχι, Έλα ρε φλάκα. όχι, Τι ηλίθιος. Φέρε ένα τσέστ τουλάχιστον. όχι. Καλά, θα φέρω τσέστη, ρέμψε, αλλά πρώτα θα μαζέψω σούγκαρ. Φέρε 2 τσέστ. Τέλεια, φούλαρα. Θα το πετάξει στη θάλασσα. Τουπ, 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 τουπ. Τουπ, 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 τουπ. Τουπ, τουπ, τουπ. Τουπ, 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 τουπ. Τουπ, τουπ. Λοιπόν, φέρνω ένα chest. Το βίντεο δεν το πιστεύω, έχει φτάσει στα 7 λεπτά το βίντεο. Πόσο είναι? 7 λεπτά. Εντάξει. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο, παιδιά, δεν θα κάνουμε τίποτα. Μόνο το πείραμα θα σας δείξουμε και θα φτιάξουμε chest. Σου είπα 2 chest, όχι 1. Εντάξει. Κοιτάξτε πώς βρήκε πάρα πολύ ξύλο. Εγώ είμαι ο δουλευταράς εδώ πέρα. 11 stack κάπου εκεί. Γίνεται auto save, παιδιά. Το καταλάβουμε, Άγγελε, δεν χρειάζεται να το θες. Εμένα ξέρεις που με σταμάτησε στον αέρα. Αλήθεια. Πήγα να πηδήξω και γίνεται το save εκείνη τη στιγμή. Και τώρα είσαι στον αέρα. Όχι, τώρα σταμάτησα. Ρε, πού είσαι γαμώτο σου? Στο σπίτι έφτιαξα 2 chest. Πόση ώρα φτιάχνει 2 chest, ρε. Φανταστείτε πόση ώρα κάνει για να φτιάξει ένα building. Όχι ρε, πρέπει να πάρω ξύλο. Καλά, θα δεις μετά το βίντεο και θα καταλάβεις. Εντάξει. Ένα sugar. Παιδιά, Δημήτρη, τόση ώρα μάζευα και sugar, άμα δεν κατάλαβες. Α. Παιδιά, εγώ είμαι εκείνος ο τρελός που κάνει γύρω-γύρω. Θα γυρίσω λίγο την κάμερα για να μην τον βλέπετε και αηδιάζετε. Και παιδιά, θα έχουμε και τρίτο κανάλι για να ανεβάζουμε άλλα βίντεο και άλλα παιχνίδια. Αλήθεια, πώς το λένε? Θα το λένε, δεν έχω σκεφτεί, μάλλον special videos. Α, ωραία, έλα εδώ. Λοιπόν, βάλε το chest. Εδώ. Διπλό chest, βάλτε εδώ. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα βάλε. Εγώ θα βάλω τις μανιταρόσφες εδώ πέρα. Να έχουμε και κάτι να τρώμε. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, το βίντεο έχει φτάσει στα 10 λεπτά. Εντάξει, θα το πάμε άλλο 1 λεπτό. Βασικά τώρα έφτασε στα 10 λεπτά, αλλά δεν πειράζει. Θέλω να βγω.
Θέλω να βγω. Βγες από την πόρτα. Από πού είναι η πόρτα? Εδώ. Ουπ. Ουπ. Και νυχτώνει. Κακά νέα, φούλαρε το chest. Φούλαρε το chest. Οπα. Για μισό λεπτάκι. Πόση σούπα μάζεψες? Α, καλά. Ρε, πόση σούπα έχεις? Το ξέρεις ότι μπορούμε και να ξαναβάλουμε σούπα, Ναι, το ξέρω. Εντάξει, άκρη. Γεια σου, Αγελάδα, θα μου λείψεις. Πρέπει να φέρουμε κι άλλο chest εκεί πέρα. Μάλλον. Με σένα, άντε, φαπαούλα, να μαζεύεις όλη τη σούπα. Καλά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε σας άρεσε γιατί δεν κάνουμε τίποτα, εντάξει. Δεν πειράζει όμως. Σας δείξαμε τον κόσμο. Άλλη φορά θα κάνουμε πιο ενδιαφέροντα πράγματα. Γεια σας.